Θα βγάλεις δόντι. Ωραίο, ξυλαράκι, ωραία. Εγώ γιατί νομίζω ότι το είδαμε. Γιατί νομίζω ότι το είδαμε. Όχι. Τα τέτοια από πάνω. Τα κανόνα και μετά. Μπορεί. Αλλά είναι. Κοίτα ωραία δεύτερα, Ωραίο. Και ειδικά το καλύτερο αληθευτό είναι έξω στο πέσο. Πάμε να δεις το μεγάλο. Ποιον? Το μεγάλο. Πω. Τι είναι καλά, εντάξει. Εσολεύρια είναι ότι τώρα. Ξολεύει αυτό. Δύο μηχανές. Και γιατί πασαρέλα είναι. Το είναι... Δύο κόντα, 350. Πώς είναι. Παιδιά, Χρήστος Φορσκέι. Αυτό είναι πλοίο, ρε. Ω, θηρίο. Για δύο μικρές μηχανές ακόμα, ρε. Εκεί. 268. Ιαρικά. Άσε μην πάθουμε κανένα κεφαλικό. Mercury, ωραία. 30, Ναι.
Και εκεί βοηθητικά εδώ δίπλα μαζί. Δυο μισάρα. Ωραία. Sky 900, Cobra 495 με βασικό εφοπλισμό. Καλό είναι. Ωραία, Καλό είναι, καλό είναι. Κοίτα κι άνοιξε και πίσω. Διπλά τέτοια. Λέρσεις. Όπου κοίτα πόσους αποσκευαστικούς χώρους έχει, Ήλες. Παιδιά είναι γεμάτο με τουλάπια, γεμάτο αποσκευαστικούς χώρους. Κοίτα.
Ωραία εργαλεία. Δεν το σκέπα. Θα πάρουμε κάρμπονο, ρε, να είναι ελαφρύ. Παιδιά, το έχω παραγγείλει ήδη, να ξέρετε. Κοιτάξτε εδώ σκάφος. Κοίτα εδώ σκάφος. Για κοίτα με, κυρία μου. Κάτσε εκεί, πάρε πόσα. Άσε, δεν πρέπει. Για τη μαμά. Πάρε πόσα, ωραία. Μη φοβάσαι. Γάτα πήρα μου πέσει. Περίμενε να μαζί. Πάρε μαγκανιά. Κοίτα και σου να φτιάξω μαλλιά. Πάρε πόσα. Θα γυρίσουμε εδώ, έλα εδώ. Λέει τιμές και τέτοια όχι. Ένα τέτοιο δεν ήξερε, θα πάρεις πήγε την υπηρεσία. Τι είναι αυτό. Δρόμο. Θα με πετάξουν έξω άμα πάρω τον εδώ.
Σόκα γάμματα. Απέναντι άμα πας απέναντι άμα πας έχει τα άλλη. Έχεις πάρει αυτή τη σουπιά. Το άσπρο ή το ροζ. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλαμάρες τέτοια. Συμπήρα. Δεν έχεις, μικρά, εδώ πέντε.
Ναι, αλλά εδώ στο σκιάδι σε μεγάλη Τώρα εγώ το άλλο που είναι τόσο να πούμε. και για να σου πω πώς θα ψάχνεις ένα μέρος, θα κάνεις αυτό. Θα βάζεις ένα μέγεθος και να βρεις το πέντε. Το μικρούλι. 1099. Εφτάρι. Κατσουλάκι. Ο Μπύρ, ναι, τώρα μου φαίνεται με τα μεγάλα εδώ. Απλώς είναι, είπαμε, το μαζεύουν λίγο, βγάζουν τα γύρω-γύρω και φαίνεται πιο μικρό. 1099. Το αναισθητήρα. Όχι, δεν άλλο παλικάρι. Ο GT και η οθόνη. Γιάννη. Προχώρα. Πόσο? Έλα. Αυτό είναι για τον υπολογιστή, ρε. Το εδώ έχει 3D απεικόνηση. Μινιάρι, πλότερ με κουμπιά. Wi-Fi, Bluetooth, δέχεται ασύρματο, ραντάρ, ήταν σωματωμένο γεστόμετρο. Stabilization, chip sonar, 923 μέχρι πια. Κοίτα εδώ ματ κάγκελα να μην γλιστράνε. Στήρα και. Δηλαδή, Και η εφός μετά. Καλά μια πάνω. Τσάρα.
Ένα σπίτι παίρνω. Και αυτό ωραίο. Α, Ισχύει κατασκευή. Όχι. ωραίο, Ξαφανίζεται πώς. Κοίταξε, είναι πολύ ωραίο, ελάχιστο αυτό. Εδώ 3 λεπτοί, 2 γεμάτοι. Αυτό αλλάζει τόπου, παίρνουν φάση τεφλό, αριστερά-δεξιά. Μπράβο. Είσαι έτοιμος. Δική μας ήταν αυτή. Πόσο θα πάρει αυτός, πόσα. Ήσυχα. Η ηλεκτρική κατευθείαν. Πού έχει. Έχει εκεί πέρα από αυτές σαν πάρει, όπως έχει ο πάρει. Α, τέτοια 150€, αυτές τις παίρνουμε κι εμείς. Τι λες. Φτάει. Έλα από εδώ γιατί πέσαμε στη Πού πέσαμε. Άγκυρες, έλα εδώ, ηλεκτρική. Πόσο θα έχει αυτή. Τι έπας, πανικοβλήθηκες. Να. Όπως κατεβαίναμε. Λαμπρό, και αυτή θα με πηγαίνει. 60, όχι. Μικρή.
Από εδώ, Μιχαήλ. Πάμε από εκεί. Ναι, ναι. Και αυτό το καμπινάτο. Τι λες τώρα. Τράβα δίπλα. Πες αυτό θέλω, Άγιος Βασίλης. Ωραία, κοίτα εδώ. Υφάσμα εδώ. Καλά μου. Τι περίεργο είναι. Καμπινάτο, ναι. Ωραία, κάνουμε κι εμείς έτσι. Τα λήξαμε την άλλη φορά. Μικρή έχει, παραπάνω περίμενα. Ψυγείο, διπλοκρεβάτι. Αυτό Τέξας. Αυτό έχει 90 γραμμά. Θηρία ρε παιδί. Αυτό δεν έχει εξωτερικό, βλέπεις χώρο. Είναι άλλο στυλ τώρα. Είναι άλλο στυλ. Καμπινάτο πάλι μέσα. Ναι, εντάξει. Τριαντάρα σύρμα. Αυτή είναι 30-60 πρέπει να είναι. Βέγει. Αυτό το ίδιο Τέξας και εκείνο πιο μεγάλο. Θα είναι σε στυλ cruiser, πώς λέγονται αυτά. Τέσσερα πελατούσα. Με Yamaha Mercury. Πάρε με ένα jet ski να έχω να παίζω, ρε. Τσιγκούνης. Περίεργη, βλέπεις, επειδή είναι καμπινάτα, έχουνε... Περίεργο, γιατί έχει περίεργη από κάτω, πολύ... Ναι, έχει πολύ ογκώδες, είναι περίεργο. Αμερικάνικα. Εργαλεία.
Ψηλό πολύ, Τι δεν, αυτό δεν θα το φτάνουμε να μπούμε. Γι' αυτό δεν το παίρνω. Άμα το ένα μάρ. Όπου κοίτα πόσο βαθύ είναι μέσα. Πολύ ψηλό. Μπράβο. Είδες τη μονιέρα με το καθισματάκι, Στείλε το. Αλλά εκεί λέμε τώρα. Άρα θα φάμε copyright, χαμηλό. Κοίτα εδώ έχει τέτοιο σαν ύφασμα. Ρε παιδί, έχει κάτι σαν λάστιχο εδώ. Φίλτρο είναι και καλά κάτι. Αχ ρε, πήραμε αέρα ρε, πέθανα ρε. Ρε, γιατί τα κάνει τόσο ψηλά, δεν τα φτάνει. Πλάκα λέει. Το μοντάρι μηχανή 100. 30% σύρμα. 25.000. Δεν χρειάζεται κάτι. Ναι, άλλο το πιλότο να μην τώρα ότι αυτό το πράγμα δεν είναι. Α, και αφού είναι δηλωμένο στα χαρτιά, τι τον πειράζει. Εντάξει, και δεν είναι και τόσο γκώδες για τέτοιο μου. Καλά. Εντάξει, δεν είναι. Μπορεί να είναι υπερβολικά μεγάλο το σκάφος και να μου φαίνεται μια μικρή. Αυτό δεν μ' αρέσει, η μούρη του είναι πολύ περίεργη. Και εδώ τα ψήματα που έχει. 67.500.